Έχω έτοιμο για τον Ολυμπιακό. Καλημέρα Διονύση μου. Έλα ρε Μαθησίνηση να σε παίρνω χάρη τηλέφωνο γιατί δεν έχω κάρτα στα καλά είσαι. Δουλεύεις και Σάββατο ή όχι. Ναι, να σε πω λοιπόν την παραγγελία την άλλη θα με την κάνεις εις δικλού, δηλαδή ό,τι τη φέρνεις σαν γενναία. 4 παλέτες, μπράβο, 4 παλέτες. Μέχρι την άλλη Πασχετάρχη δεν θα κάνει 25 Άντε. Έτσι είπαμε, δεν κάνει δηλαδή. Εντάξει, είπαμε να είναι πιο συγκεκριμένα. Όλα από δύο, όλα από δύο, Να του πω. Μπράβο! Ποια είναι την πράγμα γαλιά του. Έτσι και την έπιανε μέσα. Εκεί αν πεταγόταν να βαθίσεις το Από Τετάρτη, δηλαδή, Πέμπτη μπορεί να μην παραδώσει άμα είναι, και Πέμπτη Παρασκευή και Τετάρτη. Άμα είναι και Τετάρτη να πρέπει να τελειώσει, πάρε με από Δευτέρα να μου το πει για να μιλήσει για τα λεπτάκια του κάπου, εντάξει. Εντάξει, δηλαδή, η Τετάρτη, η Πέμπτη, μπράβο. Δεν τρελαίνεσαι. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά άμα είναι, δηλαδή μου, ρε αγόρι μου, άμα βγει το φορτηγό Τετάρτη, πάρε με τη Δευτέρα, τα απόγευμα Πέμπτη Τετάρτη για να κάνω κοιμώντας στα λεπτά να κόψω κάτι άλλο, καταλαβαίνεις. Εντάξει, οπότε δεν είναι μέσα σε λεπτάλες, εντάξει, Διονύση μου. Έγινε και συνεχίζουμε, εντάξει, έλα. Εγώ σε ευχαριστώ, καλή φορά. Πήγε, εντάξει. Τι έπαθε δικό σου, τι έπαθε. Μίλη, τι έγινε? Τι έπαθε. Τίποτα δεν Αν έγινε. δεν το λύσεις εμένα. Όχι, και εσένα δεν πότε το κάνει. Το βλέπω και ναι. Βλάχας έτσι, το πάρω. Ο Βλάχας αν έχει πάρει ο Νάνης τώρα. Τι πλάκα μου κάνεις. Offside. Γράμματα και με τα γράμματα. Και μετά μου λες εμένα, άμα είναι τα δικά μας τα παιδιά... Δεν θα μπαίνεις μέσα, βέβαια, να μπαίνεις μέσα θα κάνεις. Σου γίνεται στο μυαλό τρέλα, δηλαδή θα πηγαίνεις στην Κεσαριανή.